Άκης Φουτούρ ταξιδεύει στην καρδιά της Πελοποννήσου, στην ορεινή Αρκαδία. Έναν προορισμό που με μάγεψε με τα γραφικά χωριά και τους παραδοσιακούς οικισμούς, τα καταπράσινα δάση και φυσικά την πλούσια γαστρονομική παράδοση. Ο πρώτος μας προορισμός είναι σε δύο αδέρφια που μας στείλανε μήνυμα να πάμε σε αυτούς με το Άκης Φουτούρ και το Άκης Φουτούρ τι έκανε? Απλά το ακολούθησε. Πόσα κιλά κρατάει? Θα δείξει. Θα δείξει. Και έχω φάει πολύ σήμερα γι' αυτό. Είσαι μπροστά, οπότε είσαι καλά. Δεν ήξερα όμως ότι θα με καλέσουν και θα με βάλουν και να δουλέψω. Πώς τα βγάζουμε? Κόβεις και βάζεις μέσα στο κουβά. Από πού κόβω? Κόβεις έτσι. Από εδώ? Ναι, από το κοτσάνι. Να φανταστώ ένα δέντρο για να το καθαρίσεις πόση ώρα σου παίρνει? Μια μέρα. Ή μου λένε υπερβολές ή είναι πολύ αργή. Και πόσα κιλά σου βγάζει? Ανάλογα το δέντρο. Θα δεις πιο μικρές οι οποίες μπορεί να σου βγάλουν 10-20 κιλά, μπορεί κάποιες πιο μεγάλες να σου βγάλουν και 50. Αυτή είναι πολύ φορτωμένη. Αυτή είναι καλά φορτωμένη. Αυτή είναι από τις μεγαλύτερες τώρα. Δηλαδή αυτή πόσα κιλά θα μας βγάλει? Γύρω στα 30 κιλά. Πόσο πουλάμε το κιλό? 4. 3, 4, 12, 120 ευρώ. Ναι. Καλά είναι ή Μια όχι? μέρα δουλειά. Εντάξει. Θα περίμενα κάτι παραπάνω. Πόσο καιρό ασχολείστε με τα χωράφια? Εμείς ξεκινήσαμε από το 2020. Ναι. Έχουμε αρχίσει από πολύ πιο πριν, οι παππούδες μας, οι οποίοι ασχολούνται με το χώρο τουλάχιστον 80 χρόνια. Εμείς συνεχίζουμε την παράδοση. Το 2020 κάναμε μια πιο οργανωμένη κίνηση μέσω branding, επί κορονοϊού, και γυρίσαμε πίσω από τις σπουδές μας και ασχοληθήκαμε κατά βάση με την αγροτική παραγωγή. Εκτός από βύσσινα, τι άλλο? Η κύρια καλλιέργειά μας είναι τα μήλα, τα τελείως πυλαφά pop. Ασχολούμαστε με την καλλιέργεια πατάτας, κόκκινων μήλων, αμπελιών. Πόσα στρέμματα έχετε? Είναι 400 στρέμματα, 20.000 δέντρα περίπου, με τα περισσότερα να είναι μιλιές και περίπου 1.000 βυσσινιές. Πώς μαζεύεις από 1.000 δέντρα τα βύσσινα σε πόσες μέρες? Σε 20 μέρες πρέπει να έχουν μαζευτεί. Α, πρέπει να έρθει πολλοί κόσμος, Γίνεται χαμός. Έρχονται, ναι. Πόσο διάρκεια ζωής έχουν τα βύσσινα, γιατί φαίνονται ότι είναι πιο εύπαθη από τα κεράσια, έτσι δεν είναι? Ναι. Εννοείς σε συντήρηση? Ναι. Δεν έχουν μεγάλη. Θέλει άμεση κατανάλωση. Όταν έχουμε παραγγελία, τα κόβουμε την ίδια μέρα για να φεύγουν και φρέσκα. Και πάντα πρωί, έτσι, Ναι, για να πάντα μην πρωί. ζεσταίνονται. Ξεκινάνε από τις 6 μέχρι τις 10 περίπου. Τελειώσαμε. Μετά ξανά απόγευμα. Σπλίτ το ωράριο. Split. Το μεσημέρι όμως πάτε για τη μεσημεριανή σιέστα. Άλλες εργασίες το μεσημέρι. Άσε τώρα, θα μου πεις ότι δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί η αγροτική ζωή έτσι δεν είναι, να δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ? Εγώ ξέρω ότι ο αγρότης το μεσημέρι Ναι, πίνει τσιπουράκι. όχι όλοι. Εσείς δεν πίνετε καθόλου? Εμείς πίνουμε το βράδυ. Παιδιά, βάλτε μπρος γιατί έχουμε να μαζέψουμε πολλά δέντρα και σας βλέπω πολύ αργούς σήμερα. 3 είμαστε. 3 δέντρα πρέπει να βγάλουμε. Άλλες 4 ώρες. Και μετά κενό για να έρθουμε το απόγευμα. Εντάξει. Μετά θα πάμε για τσιπουράκι. Τέλεια.
Λοιπόν, παιδιά, θα σας πω ένα μυστικό. Πάνω από τα 600 μέτρα αρχίζει να έχει δροσιά. Η Δημητσάνα, λοιπόν, στα 1000 μέτρα είναι ένα μέρος που και το καλοκαίρι μπορεί να βάζει και σεντόνι. Ανυπομονώ να γνωρίσω τον Μπατζιωτάκη, γιατί το τυρί του το έχω φάει. Και λέω, ποιος μάγκας τα φτιάχνει αυτά τα τυριά, ειδικά τη μαλακή φέτα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μια σημαντική ερώτηση. Πάμε να αγοράσουμε τυριά. Ο περισσότερος κόσμος δεν ξέρει και δεν καταλαβαίνει τι πληρώνει στο τυρί. Ναι. Από τι εξαρτάται η τιμή ενός τυριού? Το πρώτο και βασικότερο είναι η τιμή του γάλακτος. Από τι γάλα είναι φτιαγμένο το τυρί που πάμε να αγοράσουμε. Το πιο ακριβό γάλα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα τουλάχιστον είναι το πρόβιο γάλα. Τυριά πρόβιου γάλακτος, όπως είναι και η φέτα και η γραβιέρα, είναι πιο ακριβά από τυριά αγελαδινού γάλακτος, όπως είναι το λευκό τυρί ή μια αγελαδινή γραβιέρα, ας πούμε. Μετά είναι το τι τυρί φτιάχνουμε. Συνήθως τα κίτρινα τυριά, τα σκληρά τυριά που λέμε, θέλουν περισσότερη ποσότητα γάλακτος για να φτιάξουμε 1 κιλό τυρί. Δηλαδή περίπου για ένα κίτρινο τυρί. Ας πούμε η γραβιέρα που κάνουμε εμείς θέλει 6 με 7 κιλά γάλα πρόβιο. Για να πάρεις, Για να πάρεις 1 κιλό γραβιέρα. Η φέτα αντίστοιχα θέλει 4 κιλά γάλα πρόβιο, μαζί με λίγο γίδινο. Έχεις το δικαίωμα βάσει του pop που λέμε για να την πεις φέτα, μέχρι 30% γίδινο, που σημαίνει μέχρι 4 κιλά γάλα βγάζεις 1 κιλό φέτα. Να προσθέσω ότι είναι και η ορίμανση. Σίγουρα μετράει και αυτό. Ειδικά η βαρελίσια που κάνουμε, παίρνει σε ξύλινα βαρέλια, έχει μια διαδικασία ορίμανσης. Που αυτό το όλο χρειάζεται προσωπικό, χρειάζεται χρόνο, χρειάζεται αποθήκευση. Και κόστη, ναι, ενεργειακά κόστη για να το συντηρήσεις. Και όσο περνάει ο χρόνος, συμπέζεται ακόμα το τυρί, οπότε πετάει έξω Έχει στην υγρασία σφύρα. και έχει περισσότερο βάρος από άποψη καθαρού βάρος τυριού. Πάρα πολύ σωστά. Είναι πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να Είναι η αξιολογήσουμε. προέλευση Η προέλευση του γάλακτος. του γάλακτος και του τυριού. Δηλαδή, βλέπουμε κάποια τυριά από νησιά, τα οποία είναι πολύ λίγες οι ποσότητες της περιοχής που βγάζει ένα συγκεκριμένο τυρί και βλέπουμε ότι είναι πολύ πιο ακριβό τυρί από ένα τυρί που βγάζει η Πελοπόννησος, ας πούμε. Γεια σας. Όπα. Ήρθε και Καλώς το το brunch Χριστό. μας. Γεια σου, ρε Χριστακό. Γεια σας, γεια σας. Είσαι ο σεφ του μαγαζιού. Μάλιστα. Τρελαίνομαι με ανθρώπους που είναι πάρα πολύ παραγωγικοί και κυνηγάνε το μέλλον τους. Έχεις τα μισά χρόνια. Μικρός. Έχει πορεία. Σε ζηλεύουμε λίγο. Για πες τι έφερες. Έχουμε ένα παραδοσιακό καγιανά με φετούλα και ρίγανη, μια πιατέλα τυριών και έχουμε και ένα γλυκάκι με τσουρέκι, μαρμελάδα και ένα δροσερό γιαούρτι με αρωματισμένο με δυόσμο. Άκη να σημερώσω ότι τα τυράκια είναι όλα από το Θήμιο, οπότε η κριτική... Σε μένα. Για πες τι τυριά έχουμε. Από τυριά έχουμε μια ποικιλία από γραβιέρες, έχουμε μια ορίμανσης, έχουμε μια καπνιστή, μια πικάντικη και μια με μαύρη τρούφα. Μαύρη τρούφα στην Αρκαδία. Μενάλου, βεβαίως. Έλα ρε φίλε. Έχουμε και μαύρη τρούφα. Για να δοκιμάσουμε να δούμε. Εσένα ποια είναι η αγαπημένη σου. Τώρα ερώτηση. Τώρα σε ένα... Κοίταξε, εγώ τρώω την ορίμανση. Φαίνεται και από τα Ορίμανσης. αστραδάκια αυτά που βλέπεις. Είναι κρυσταλλί. Μ' αρέσει η υπέροχη γλυκύτα που έχει. Ναι. Αυτή πόσο καιρό οριμάζει. Αυτή είναι σχεδόν χρόνο. Δηλαδή είναι 11 μήνες περίπου κοντεύει να γίνει χρόνο. Ποιο είναι το νούμερο ένα τύρι σε πωλήσεις που έχεις. Βασιλιάς είναι η φέτα, γιατί έχει ένα ευρύ κοινό κατανάλωσης. Αυτή είναι. Είναι η βαρελίσια, η κλασική σκληρή φέτα. Εσύ την επιχείρηση την ξεκίνησε από τους γονείς. Από τον παππού. Τρίτη γενιά είμαστε. Εντάξει, ο παππούς δεν είχε γραβιέρα με τρούφα. Όχι, είχε γραβιέρα, έχει βραβευτεί φαντάσου στα χρόνια εκείνα για την ποιότητά του. Ακολουθούμε την ίδια πολιτική, ας πούμε, στο θέμα ποιότητας. Πολύ ωραίο το έκανες. Ντοματούλα, κρεμμυδάκι. Τωματούλα, κρεμμυδάκι, αυγουλάκια, φετούλα, ριγανίτσα φρέσκα. Και το ψωμί. Ψωμί είναι χωριάτικο, προζυμένιο. Νομίζω είναι το νούμερο ένα brunch του Έλληνα. Τώρα γίνανε της μόδας τα Egg Benedict, τα Croque Madame και τα English Breakfast. Αλλά άμα θα πας σε ένα χωριό και ζητήσεις πρωινό,
Νομίζω ότι πραγματικά μέσα σου αυτό που θα θες είναι ένας Καγιανάς. Εσείς από εδώ? Μάλιστα, ναι, εδώ μεγάλωσα, σχολείο, τελείωσα και ακόμα εδώ είμαι. Σχολείο μαγειρικής που τελείωσες? Έχω τελειώσει στην Αθήνα. Α, πήγες Αθήνα. Ναι. Πότε 2 πρόλαβες? χρόνια έκατσα στην Αθήνα. Τι σε έκανε να ασχοληθείς με Μου άρεσε από μικρός γενικά να μαγειρεύω, πειραματιζόμουν στην κουζίνα. Από εκεί ξεκίνησε και μπήκε το μικρόβιο και τώρα ναι, συνεχίζω. Κάνει καφέ, κάνει πρωινό, κάνει λάτζα, καθαρίζει το μαγαζί, καθαρίζει και όλα τα τραπέζια και μετά φεύγει. Αυτός είναι ο Χρήστος. Έλα. Τέλεια. Άντε, γεια μας. Πω. Έγραψε ο Χρήστος. Το έχει και βούτυρο, ρε. Πρόβιο. Και το βούτυρο Το είναι θύμιο. από πρόβιο γάλα. Πάλι ιδιαίτερο σε γεύση και δίνει άρωμα κτλ. Έχω να πάω και στη Μνίτσα μετά. Προς τα πού είναι? Είναι 8 χιλιόμετρα από εδώ. Από εκεί. Υπάρχει ένας μύθος γύρω από ένα μέλι. Το μέλι από έλατο. Γενικά θεωρείται περισσότερο φάρμακο παρά γλυκό. Αυτό το μέλι λοιπόν υπάρχει στην Αρκαδία. Μάντι μου, Καλώς τον. στις Κερίθρες σε πέτυχα. Είδες, είναι η ώρα τους. Είναι η εποχή τους. Μέλι έλατο βανίλια. Έλατο βανίλια. Είναι πολύ διάσημο το μέλι της βανίλιας. Έτσι το λέτε στην περιοχή, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν έχει βανίλια μέσα. Τι έχει? Έχει εντάβιες βανίλιας. Λοιπόν, υπάρχουν δύο ειδομέλια. Υπάρχουν τα ανθόμελα που βγαίνουν από τη συλλογή στα λουλούδια και υπάρχουν και τα μελιτώματα. Τι σημαίνει μελιτώματα? Σημαίνει ότι πάει ένας μύκητας, ενοχλεί το δέντρο κλαίει και η μέλισσα πάει και παίρνει το κλάμα αυτό, το ρετσίνι και κάνει αυτό το μέλι. Δηλαδή, ακριβώς δίπλα μπορεί να υπάρχει ένα άλλο έλατο, το οποίο να μην υπάρχει ο ίδιος μύκητας, να μην λέει και να βγει ένα κοκκινοπό μέλι που να κρυσταλλώνει. Καλό και εκείνο, αλλά αυτό δεν κρυσταλλώνει. Και κάτσε, οι μέλισσες διαλέγουν συγκεκριμένα μόνο. Το μέλι που θέλουν να φτιάξουν. Το ξέρετε ότι άμα εξαφανίσουμε τις μέλισσες για κάποια χρόνια, θα εξαφανιστεί και η ζωή από τον πλανήτη μας? Τόσο σημαντική είναι η μέλισσα. Υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, η μέλισσα να διαλέξει να πάρει και πεύκο και. Ναι, φυσικά. Η μέλισσα θα την βοσκάσει ό,τι θέλει κάνει. Και πώς, Ό,τι ας θέλει πούμε, παίρνει. αυτό έχει πιο έντονη γεύση πεύκου? Παίρνει πιο πολύ πεύκο και παίρνει και 10% ρίγανη και 10% τσάι. Γι' αυτό και ποτέ δεν βγαίνει ίδιο, ούτε από τρίγο σε τρίγο, ούτε από χρονιά σε χρονιά. Και καταλαβαίνεις από το μελίσι άμα έχει μέλι Καταρχήν το βανίλια? βλέπεις, γιατί είναι λευκό στην κερίθρα. Βλέπεις, αυτή η κερίθρα είναι λευκή. Έχει βάλει μέλι βανίλιας. Τι άλλο μέλι έχεις εδώ? Έχω πάρα πολλά. Για πες. Έχω ρίκι, καλοκαιρινό. Αγαπημένο μου. Έχω πορτοκαλιά. Πορτοκαλιά. Είναι εξαιρετικό για μελομακάρονα τα Χριστούγεννα και για κέικ. Και για παστέλι. Μπορείς να κάνεις παστέλι με αυτό το μέλι. Αυτό τι είναι? Δοκίμασε. Και πες μου τι είναι. Και αρχίζω να δοκιμάζω το ένα μέλι μετά από το άλλο. Και αυτό? Θα σας Μελανιδιά. διαβάσω. Μελανιδιά. Δεν θα μου κοροϊδέψεις. Έχει αρχίσει και κρυσταλλώνει. Έτσι μου αρέσει πάρα πολύ. Φανταστικό επάνω με λιναρόσπορο και κανέλα και ηλάνης. Και μου άρεσαν πραγματικά όλα. Και ρίκι, καλοκαιρινό. Από τη φύση ζάχαρα. Βρε Μάντι, Μάντης είσαι? Και πάμε να μιλήσουμε για business plan. Το πιο σημαντικό πράγμα όταν ανοίγεις μία επιχείρηση είναι τα 3 λάμδα. Location, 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 δηλαδή η τοποθεσία. Το να πας σε ένα μέρος με 42 κατοίκους, να ανοίξεις μαγαζί και να το ονομάσεις ουμπλέξεις, αυτό δεν είναι marketing. Αυτό έχεις χάσει από τα αποδυτήρια. Δηλαδή για να κερδίσεις πρέπει το φαγητό σου να είναι αλφα-αλφα. Καλώς τον ναι. Τι καλό τώρα σου έχω φάει τις μισές πατάτες. Δεν πειράζει. Έλα εδώ να δοκιμάσεις εδώ αγριογούρινο. Έτοιμο Στη είναι. γάστρα, ναι. Προσθέτουμε και μέλι.
Αν σου πω ένα από τα πιο συχνά ερωτήματα που έχω στο site είναι αυτό. Πώς να μαγειρέψω τα αγριογούρνου, όλοι αυτό ρωτάνε. Εγώ τους λέω ένα μυστικό, να σου πω τι λέω εγώ. 24 ώρες μέσα σε κρασάκι, αν δεν βάλετε και λίγα λαχανικά, και μετά μαγειρέψτε το σαν μοσχαράκι κανονικό. Ακριβώς. Αυτό κάνω. Ακριβώς. Δεν έχει διαφορά με το χοιρινό, δεν έχει διαφορά με το μοσχαρί. Είναι ένα κρέας. Είναι ένα κυνήγι. Που είναι λίγο πιο σκληρό, αλλά το μαρινάρισμα είναι η αρχή και το τέλος. Σε όλα τα κρέα. Έχεις μαρινάρει εδώ? Έχω μαρινάρει, Σε τι? έχω βάλει σε νερό και ξύδι, αλλά πριν από αυτό το έχω περάσει μισή ώρα από γάλα και σε λίγο ακτινίδιο τριμμένο. Ακτινίδιο. Το ακτινίδι το τρίβεις μέσα έτσι? Το τρίβω μέσα, ναι. Αυτό με τι το σερβίρεις, με πουρέ? Με πουρέ, με την πατατούλα Τηγανιτή. τηγανιτή, με άγριο ρύζι, με σκέτο ρύζι. Όπως θέλεις. Με μακαρόνια. Λουκούμι. Άκου τώρα τι θα κάνω. Θα πάρω ένα ολόκληρο κομμάτι, το βάλω εδώ Του πάει, ωραίο. και εσύ λέγε μου ό,τι θες. Δεν έχω πρόβλημα. Για πες. Τίποτα. Το τσιγάρισα στην αρχή, το έσβησα με το κρασάκι το κόκκινο, του έριξα το χυμό από 2 πορτοκάλια. Έχει λίγο δάφνη, λίγο μπαχάρι και λίγο κανέλα. Αλάτι, πιπέρι. 2 ντομάτες, 2 κρεμμύδια για να κάνουν τη σάλτσα. Σου αρέσει. Να σου πω κάτι. Να βάλω και λίγες παραπάνω. Εννοείται. Είναι οφτές. Βρασμένες μετά τηγανισμένες, άλλη γεύση. Άλλη γεύση. Υπάρχουν δύο σχολές. Μία τις βράζεις και τις τηγανίζεις και άλλη τις ψήνεις στο φούρνο και τις τηγανίζεις. Έχω βάλει καλή μερίδα εδώ. Έχεις βάλει πάρα πολύ καλή μερίδα, αλλά δεν θέλω να τη φασολεί. Γιατί? Γιατί θα συνεχίσουμε τώρα, θα κάνουμε κι άλλη συνταγή. Έχω χώρο και για μια επόμενη συνταγή. Μαγείρεψε, ξεκινάμε. να τρώω και να σε βλέπω. Ξεκινάμε. Εύκολο. Είναι παλιά παραδοσιακή συνταγή. Να σου πω, θα κάτσω. Κάτσε, εννοείται. Σου αλλιώς δεν θα πάρει πάρα πολύ. Α, Είναι μια παλιά συνταγή παραδοσιακή. παραδοσιακή συνταγή παλιά της Αρκαδίας. Για πες. Χιλιοπίτες μακριές καψαλιστές. Εδώ όμως θα προσθέσουμε και λίγο παστό Ναι. και θα το κάνουμε σαν ελληνική καρμπονάρα. Έλα, ρε, ελληνική φίλε. καρμπονάρα. Θα τσιγαρίσουμε λίγο το παστό μας Θα βάλεις και αυγά. και αυγά στο τέλος, ναι. Σαν τσουχτή. Σαν τσουχτή. Είναι από τα πιο παλιά πιάτα που έχει η ελληνική κουζίνα. Το μαγαζί εδώ το είχες από τον παππού, από τη μαμά ή το Το άμεσο? ξεκίνησα εγώ. Εδώ και 13 χρόνια. Έχω μεγαλώσει εδώ, έχω ζήσει εδώ και επέλεξα να συνεχίσω και να μένω. Και εδώ. όταν οι ντόπιοι μάθανε ότι θα ανοίξει μαγαζί, σε στηρίξανε. Εντάξει, ο καθένας έχει την άποψή του. Αλλά σίγουρα ένα μικρό χωριό με λίγους κατοίκους δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο γιατί είναι ζωή στο χωριό. Είναι ζωή. Δεν είναι ένα χωριό το οποίο είχε 500 μαγαζιά, οπότε να υπάρχουν επιλογές. Το αγαπήσανε από την πρώτη στιγμή. Και με τον καιρό μπήκε το ίντερνετ. Γιατί εδώ ήρθε το ίντερνετ το 19 το Μάρτι. Αργήσαμε λίγο. Δεν τα είχαμε όλα έτοιμα. Άρα με το που ρίξεις και σοτάρεις εκεί πέρα λίγο το καπνιστό, Μπράβο. ρίχνεις μέσα το τυράκι. Το τυράκι, ναι. Και το σοτάρεις το τυρί. Ακριβώς. Να το κάψεις. Ναι. Να μυρίσω λίγο. Εδώ. Για φέρε. Πω, το τυρί της περιοχής, Είναι νιτζήθρα, εξάμηνης ορίμασης, σκληρή, από εγωπρόβατα. Πρόβια. Ναι, πρόβια, ναι. Καλά, είσαι λίγο σβούρας, Τζιμ. Χαίρεσαι πραγματικά να είσαι στην κουζίνα μαζί του. Οπ. Να ρίξω κι εγώ μία γιατί σε ζήλεψα. Για έλα, μα δεν μπορεί να γίνει να βάλεις χεριδάκι. Είναι Δεν γίνεται. σαν το παιδί που πάει στο Λούνα Πάρκ και θέλει να ανεβεί κι αυτό. Πω. Καλά, η μυζήθρα έγινε τέλεια. Όντως, σαν καρμπονάρα, έτσι. Το μόνο που λείπει είναι τα αυγουλάκι. Τα αυγουλάκι δεν κατάλαβα πώς το έκανες. Το αυγουλάκι. Το αυγουλάκι το έχω ειδικότητα κατευθείαν. Α, τηγανιτό από πάνω. Ναι. Αυτός είσαι. Εδώ. Το σπάσει ή τα αφήνεις έτσι? Όλα σπάνε στη ζωή. Και φιλόσοφος ο Χρόνης. Όλα σπάνε στη ζωή. Θα ξανακολλάμε όμως. Οικογένεια έχεις? Όχι αδερφέ, έχω ανήψια, έχω αδέρφια. Ναι. Βλέπεις χαμογελάω μόνος, μια χαρά. Με αυτό το όνομα που έχεις στο μαγαζί, το μπλέξεις, περιμένεις να έρθει η κοπέλα εδώ πέρα. Είναι σαν να προδιαθέτεις να μην μπλέξεις καμία μαζί σου. Όποια δεν το δει το ου, ίσως μπλέξει. Για έλα κοντά, θέλω να από σπάσεις εδώ και να δοκιμάσεις, ναι. Κατευθείαν. Ναι. Η τσουχτή είναι ένα παραδοσιακό μανιάτικο πιάτο. Ουσιαστικά είναι η καρμπονάρα ελληνική. Πρόκειται για μια μακαρονάδα μαγειρεμένη με μπόρικο τυράκι που στο τέλος βάζουν και τα αυγά τηγανιτά από πάνω. Καλά, το αυγό είναι ντόπιο, έτσι. Κότα. Φαίνεται ότι είναι από κοτούλα. Καλά, όλο το. Είναι 4 υλικά που είναι τόσο τέλεια. Στα πλά είναι τα πράγματα. Στα πλά. Να είχαμε μια τώρα, Έχω μακαρόνια. Και μακαρόνια, και αυγά. Είναι
Νατάσα ξέρει το φαγητό και η Κατερίνα ξέρει το κρασί. Δηλαδή πόσο καλά θα περάσω αυτό το τραπέζι, το ξέρω ήδη. Εδώ στην ουσία είναι ένα τραπέζι γιορτής, ένα γορτινιακό τραπέζι γιορτής, γιατί ο κόκορας με τη χιλοπίτα πάντα σερβιριζόταν όταν είχαμε μία γιορτή. Ήταν 15 Αύγουστος, ήταν Χριστούγεννα, ήταν ονομαστική γιορτή ή ένα κυριακάτικο τραπέζι. Πάντα ο κόκορας είχε την τιμητική του. Λοιπόν, άμα σας πω μπογάτσα, τι θα νομίζετε ότι έφαγα? Αυτό το φύλλο γεμιστό με κρέμα μέσα, σιμιγδαλιού, άχνη ζάχαρη και κανένα. Έλατε που η μπουγάτσα όμως δεν είναι μπουγάτσα και είναι μπογάτσα. Αυτό δεν είναι ένα οποιοδήποτε ψωμί, είναι η γορτινιακή παραδοσιακή μπογάτσα. Είναι ένα γλυκό ψωμί δυναμωτικό, το οποίο ερχόταν στο τραπέζι πάντα με το. Ναι, άμα είναι βαρύ ψωμί. Ερχόταν πάντα με τον κόκορα. Είναι 2 κιλά σίγουρα. Με τυρί και ελιά, βέβαια. Είναι βαρύ γιατί έχει λάδι, κανέλα, γαρίφαλο και λίγη ζαχαρίτσα. Και νεράκι, βέβαια, για να ζυμωθεί, έτσι. Και λίγη σόδα μέσα. Τρίγωνο το μοιράζουμε. Όπως θέλεις. Το κόβανε με τα χέρια έτσι άτσαλα. Και το μοιράζανε. Το μικρό σε σένα, το μεγάλο σε σένα. Ωραία, ευχαριστώ. Η μπογάτσα είναι ένα ψωμί αρωματικό που το παίρνει μαζί στο χωράφι με ελίτσες και τυράκι και το τρως. Κάτσε να δω. Απλά τώρα γίνεται φαγητό για το χωράφι που είπες πριν. Ακριβώς. Και έχει διαφορετικές εκδοχές σε όλη την Πελοπόννησο. Αλλού βάζουν και κρασί. Αλλού δεν βάζουν τίποτα. Κρασί θα του πήγαινε. Θα του πήγαινε. Να πούμε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Τι πίνουμε εδώ? Εδώ δεν θα μπορούσαμε να πίνουμε κάτι άλλο εκτός από μοσχοφίλερο. Είσαι στην Αρκαδία. Το σταφύλι το οποίο περισσότερο φυτεμένο στην περιοχή και δει στη Μαντινία είναι το μοσχοφίλερο. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερο μοσχοφίλερο, είναι ένα πετνάτ, είναι αφρόδες. Έχει γίνει η ζύμωση μέσα στη φιάλη και έτσι έχουμε εγκλωβίσει όλο το διοξίδιο. Είναι αναζωογονητικό και έχει και κάποια υπολοιπόμενα ζάχαρα, οπότε πάει πάρα πολύ. Γι' αυτό είναι και θολούτσικο. Σωστά. Είναι αφιλτράριστο. Αλλά είναι σωστό. Είναι σωστό, λάθος. δεν έχει λάθη. Περισσότερο το Όχι, λέω όχι. γιατί κάποιος μπορεί να νομίζει ότι το κρασί δεν είναι σωστό. Το ότι είναι θολό δεν σημαίνει ότι δεν είναι σωστό. Όχι πια, όχι πια. Παλιά τα κρασιά που ήταν θολά είχαν λάθη. Το δεύτερο πιάτο που έχει ετοιμάσει η Νατάσα θα το συνοδεύσουμε με μία pop μαντινία. 100% μοσχοφίλερο και αυτό. Το μοσχοφίλερο είναι μία ερυθροπή ποικιλία. Μία ποικιλία λοιπόν που είναι διάσημη όμως για τα λευκά της κρασιά. Ενώ έχει κόκκινη φλίδα, βγάζει κυρίως λευκά κρασιά. Μου κάνει εντύπωση το ότι είναι πάρα πολύ διαφανές το κρασί. Δεν έχει καθόλου κίτρινη απόχρωση, είναι σαν να βάζει νεράκι. Εάν το δεις στην χαρτοπετσέτα σου, θα δεις κάποιες αντάβιες. Κατά τον Παυσανία, το μοσχοφίλερο λεγόταν κάπνιας ίνος. Κάπνιας άμπελος, γιατί έχει αυτές τις γκρι αντάβιες. Ναι. Τυπικό του άρωμα είναι το τριαντάφυλλο. Αυτό με τι φαγητό θα το σερβίρατε? Αυτή τη στιγμή έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ ωραία μπουσκέτα. Κοίταξε να δεις, αυτό δεν είναι εντελώς παραδοσιακό. Είναι παντρεμένο με παραδοσιακά στοιχεία. Έχουμε το ζυμωτό προζυμένιο ψωμί από το ξυλόφουρνο. Έχουμε ταυλίτα που είναι φρέσκα εποχής. Έχουμε αυγουλάκι ντόπιο και φέτα ντόπια. Το μόνο που ήθελα να πάρω το μαχαίρι και το πυρούνι και να κόψω ένα κομμάτι για να φάω. Η αλήθεια είναι πως πριν καν δοκιμάσω, ξέρω πολύ καλά ότι αυτό μου αρέσει. Είναι όλα τα χωριάτικα στοιχεία παντρεμένα. Απλά για να ταιριάζει και με το κρασί εδώ πέρα, έχουμε βγάλει ένα από τα στοιχεία της συνταγής που είναι τα φλέξ σκόρδου. Το σκόρδο είναι wine killer. Δεν έχω φάει την εκδοχή με το σκόρδο. Εγώ αυτό που τρώω είναι υπέροχο. Τέλεια. Είναι ένα μεσημεριανό που πραγματικά θα το ευχαριστιόμουν. Δηλαδή, άμα είχα και το κρασάκι από δίπλα, καθόμουν εδώ πέρα στο μπαλκόνι, θα κοίταζα έξω και θα έτρωγα το μεσημεριανό μου. Και το κυρίως χιλοπιτάκι. Με κοκοράκι. Με κοκοράκι οικόσιτο και χιλοπιτάκι που το φτιάχνει μια κυρία από το διπλανό χωριό. Ήταν απλά τέλειο. Από τα πιο ωραία χιλοπιτάκια που έχω φάει. Σου αρέσει? Κοκκινιστά, ναι, είναι πολύ γλυκό. Έχει μπαχάρι μέσα, Έχει. Εδώ πέρα με τι κρασί συνδυάζουμε? Σε όλο το τραπέζι θα πιούμε την ίδια ποικιλία. Θα πιούμε μοσχοφίλερο. Και η μαγεία του μοσχοφίλερου είναι αυτή, ότι μπορεί να συνδυάσει ένα γεύμα από την αρχή του μέχρι το τέλος του. Εμείς εδώ όμως θα το συνδυάσουμε με ένα μοσχοφίλερο ροζέ. Εδώ λοιπόν η γλυκάδα που πολύ σωστά βρήκε στη χιλοπίτα του κόκορα θα έρθει και θα δέσει ιδανικά και με την οξύτητα αυτής της ιέρειας, η οποία είναι το ροζέ μοσχοφίλερο. Φράουλα. Λες και έχω κόψει τις φράουλες κατευθείαν από το χωράφι. Σωστά. Είναι φανταστικό. Τρομερό άρωμα. Λοιπόν, στην υγεία μας. Γεια μας.
Last but not least, λάστα. Τι είπα? Θα δείτε. Κατάστημα. Καλά τα κόνσεπτ που έχουν στην Ασία με τους αυτόματους πολιτές και όλα τα υπόλοιπα. Δεν έχετε ιδέα. Για πηγαίνετε να δείτε τι σημαίνει πραγματικό self-service. Αγαπητοί μας καλοσυνάτοι μουσαφιρέοι, αυτό το γραφικό μαγαζάκι το φτιάξαμε με μεράκι και γούστο για να φιλεύεστε και να ξαποσταίνετε όλοι εσείς. Λόγω του ότι δεν υπάρχει κάποιος να σας στρατάρει, μπορείτε να εξυπηρετηθείτε μόνοι σας και να γευτείτε το φίλεμά σας σαν στο σπιτικό σας. Μετά τη χρήση των συσκευών, παρακαλούμε να τα τοποθετήσετε όπως τα βρήκατε, ώστε να τα βρουν και οι επόμενοι από εσάς. Διατηρείτε την καθαριότητα εσωτερικά και εξωτερικά του χώρου. Ζητήστε από τους κατοίκους να σας διηγηθούν την ιστορία της ωραίας μας λάστας. Είμαι σίγουρος ότι θα τηρήσετε τα παραπάνω με σχολαστικότητα και σεβασμό. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς, ο πρόεδρος της Ενώσεως Λαστέων, Δήμ Καγιούλης. Τώρα βγάζει νόημα. Και για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι η επαρχία έχει φιλίες που κρατάνε. Γιατί είναι ο τόπος έτσι, ρε φίλε. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι συγκεντρώνονται σε ένα καφενεδάκι που δεν υπάρχει άνθρωπος για να σερβίρει, απλά για να πιούν τον καφέ τους και να δει ο ένας τον άλλον. Εδώ μένουν δύο κάτοικοι. Είναι η μάνα μου και ο αδερφός μου. Το χωριό γιατί ερημώθηκε? Φύγανε μετά το 50. Ήταν πολύ βαρύς ο χειμώνας. Εγώ και φεύγαν. Και έφευγαν το χειμώνα οι κάτοικοι για να πάνε στα χυμαριά, στα παιδινά. Και πήγαιναν εκεί με τις στάνες, πρόβατα, γίδια, ό,τι είχε ο καθένας, και έμεναν εκεί όλο το χειμώνα, έκαναν οικογένειες και έμειναν εκεί. Μετοίκησαν. Έχουν κάνει δικό τους οικισμό Λαστέικα Ηλίας. Η Λάστα, αν και έχει μόλις 2 κατοίκους, είναι, ρε φίλε, σαν να έχει κανονικά ζωή. Μπορεί να γίνει μια προσπάθεια κάποια σπίτια να τα φτιάξετε και να τα δώσετε για τουρισμό, όχι? Ήδη έχουν ξεκινήσει. Το πρώτο βήμα που έγινε με το καφενεδάκι. Ήταν αυτό ένα που βάζει τα λεφτά μόνος σου. Ναι, ακριβώς. Ο καθένας που έρχεται φτιάχνει μόνος του το καφεδάκι του και αφήνει ό,τι έχει ευχαρίστηση, γιατί αυτά τα χρήματα πάνε στην εκκλησία. Και έρχεστε όλοι μαζί, λίγο το συντηρείτε εδώ πέρα. Ναι, από ό,τι καταλαβαίνω. αυτό. Πάντα. Ο κόσμος εκεί πέρα περιποιείται το χωριό, άσχετα αν δεν μένει. Να και οι δίπλες. Νάτες οι δίπλες. Ωραία, να δοκιμάσουμε, ρε παιδιά. Βέβαια. Ελένη, τι είναι αυτό το πράγμα? Πολύ ωραία. Μεγάλη επιτυχία. Καλά, για τις δίπλες δεν θα πω ότι είναι οι καλύτερες που έχω δοκιμάσει, γιατί άμα σας το πω θα πείτε ότι σας κοροϊδεύω, αλλά ήταν όντως τις καλύτερες. Εγώ τέτοιες δίπλες δεν φτιάχνω. Αυγά. Όσα αυγά βάζουμε, τόσα κουταλάκια ζάχαρη. Ένα μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ανάλογα με την ποσότητα βέβαια πάει αυτό. Ένα ποτηράκι του κρασού τσίπουρο, ένα ποτηράκι λάδι, 2 βανίλιες, βανίλιν το κουπάκι. Και αλεύρι. Αλεύρι και τίποτα άλλο. Και τα άνοιξες με πλάστη. Με τον πλάστη, τον παραδοσιακό. Και μετά τι γάνισμα? Και μετά τι γάνισμα. Το σιροπάκι. Μέλι, ζάχαρη, κανέλα, λεμόνι και 2 βανίλιες μέσα πάλι εκεί. Και αυτό είναι όλο. Και το καρύδι. Βοηθάς και εσύ εδώ πέρα στο χωριό? Όταν μου ζητήσουν τη βοηθειά τους, την έχουν αμέριστα. Και όλοι μαζί προσέχουν το χωριό. Αλλά έχουμε και πολύ περαστικό κόσμο. Πολλές παρέες με πολλά γλέντια. Μεγάλωσαν τα παιδιά μας. Όλα τα καλοκαίρια πέρασαν εδώ. Με τους παππούδες, με τις γιαγιές. Ναι. Είναι αναπόσπαστο κομμάτι. Λάστα δίναμε. Λάστα number one. Number one. Έτσι. Έχω ακούσει για την παπαδιά ότι λέει φτιάχνει τα απόλυτα ζυμαρικά στην περιοχή. Challenge accepted. Θα τη δοκιμάσουμε. Θα τα βάλω όλα. Όλα. Εδώ είναι το σπίτι σου. Εδώ είναι το σπίτι μου και ένα μέρος του σπιτιού μου το έκανα εργαστήριο. Το έχω ανοίξει από το 2001 και ξεκίνησα σιγά. Έφτιαξα πρώτα τις χιλοπίτες, τον τραχανά, τα λαζάνια.
το γλυκό τραχανά που κάνουμε στο καζάνι και σιγά σιγά τώρα τα καινούρια που έκανα με λαζάνια, με μανιτάρι που κάνω, με τα άγρια χόρτα και με ντομάτα, τα έφτιαξα σιγά σιγά από μόνη μου. Όλα μου τα περισσότερα ζυμαρικά, γιατί έχω 18 κωδικούς ζυμαρικών, τα περισσότερα είναι νηστίσιμα, αυτά που δεν έχουν γάλα μέσα. Μιλάς σαν επιχειρηματίας. Λες η κωδική που έχω, το μανιτάρι μου, το ένα, το άλλο. Ναι, τα πάντα. Είσαι επιχειρηματίας κανονικά. Είμαι επιχειρηματίας. Ο παπάς πώς το πήρε αυτό? Σωστότατα. Με βοήθησε και πολύ καλά. Α, ναι. Βέβαια. Και με Βοηθάς βοηθάει. όμως. Και εσύ βοηθάς όμως. Και εγώ βοηθάω τον παπά. Στην εκκλησία. Πάντοτε. Τι κάνεις εκεί? Εκεί στην εκκλησία πηγαίνω, καθαρίζω μέχρι και ψέλνω. Αλήθεια. Το βοηθάω και στο ψαλτήρι. Τα κάνει όλα και συμφέρει. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έρε και να έχεις 3-4 παπαδιές δίπλα σου, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Το βάζω Θα εδώ. ρίξουμε τα ζυμαρικά μας εδώ. Τώρα που είναι ωραία, ζεστά. Ωραία και ζεστά. 2 φορές τα λέμε όλα. Θα ρίξουμε το λαδάκι μας επάνω. Αυτό που μας κοβολάει, γιατί αυτή η λιαστή ντομάτα έχει μέσα πολλά μυρωδικά. Χειροποίητη είναι. Χειροποίητη, ναι. Και έχει πιπερίτσες μέσα, βάγια, διάφορα μυρωδικά. Θα ρίξουμε λίγο μαϊντανό, γιατί δένει πολύ ωραία επάνω σε αυτά τα ζυμαρικά. Α, τώρα άρχισε να χρησιμοποιείς μαγειρικούς όρους. Δένει και το ένα και το άλλο. Ναι. Μαϊντανό. Θα πάω στο περιβόλι να φέρω ένα κρεμμυδάκι για να το ρίξουμε πάνω, να φέρει διαφορετική γεύση. Γιατί συνήθως αυτά τα χόρτα ζητάνε κρεμμύδι και σκόρδο, αλλά σκόρδο έχει ντομάτα. Πάλι μαγειρικούς όρους. Ναι. Συνήθως αυτή η συνταγή ζητάει. Ζητάει. Ναι. Είσαι σίγουρο πως δεν έχεις κάνει εκπομπή μαγειρικής? Όχι. Και δεν βλέπεις? Όχι, δεν βλέπω πολλές Για φορές. πάμε στο περιβόλι. Στο σπάνιο. Να δω. Καλά, Έλα! Εντάξει. Να χρησιμοποιήσω και λίγο το νεράκι μας. Τι νεράκι? Για να πλύνω λίγο το κρεμμύδι μας. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ορίστε. Ψωνίζεις τίποτα ή τα φτιάχνεις όλα μόνος σου? Ψωμί. Από το ψωμί και ψωμίζει μόνο. Τυρί. Και τυρί φτιάχνω και μιτζήθρες φτιάχνω. Λάδι. Και ελιές έχω. Τα πάντα. Και τα απορριπαντικά μόνοι σου τα φτιάχνεις? Τα απορριπαντικά όχι, μόνο το σαπούνι το ντόπιο έφτιαχνα, τώρα δεν φτιάχνω. Γιατί δεν το κάνεις σούπερ μάρκετ εδώ πέρα να τελειώνουμε? Σούπερ μάρκετ έχω. Σούπερ μάρκετ ή παπαδιά. Ωραίο είναι. Αλλά αντικά δεν φτιάχνεις? Γιατί δεν φτιάχνω? Φτιάχνω. Φτιάχνεις? Και παστό φτιάχνω και λοκάνικα φτιάχνω. Και φτιάχνω και το καλύτερο παστό. Όλα αυτά τα φτιάχνεις, μόνο ζυμαρικά μας έφερες. Τα πάντα θα σας φέρω. Και μυζητρούλα, βέβαια. Μ' αρέσει η συνταγή που έκανες. Δεν έψησες τίποτα. Το μόνο που έκανες είναι να βράσεις τα ζυμαρικά 2-3 λεπτά. Και αυτό είναι και το μυστικό, ξέρεις. Άμα έχεις ένα καλό ζυμαρικό που βράζεις σε 2-3 λεπτάκια και έχεις 2-3 καλά υλικά για να ρίξεις από πάνω, φτάνουν. Γιατί άμα κάτσεις να σκεφτείς τι θα φτιάξω και τι θα κάνω, δεν παίζει. Άρχισες και τα δεν παίζει τώρα. Θα με τρελάνεις τελείως, έτσι. Πού να δοκιμάσω ή δεν παίζει? Να δοκιμάσεις. Θα το συνοδέψει και με την ντομάτα. Είναι πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία. Να δούμε τι φτιάξαμε. Για να δούμε. Για πες. Εντάσεις. Αρώματα. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο και κάνει ωραία γεύση ο μαϊντανός. Και μαζί η ντομάτα. Η ντομάτα που έχει αυτή τη γεύση με το λάδι της. Έχει και τη φρεσκάδα από τα μυρωδικά. Και πολύ μεγάλο ρόλο το ζυμαρικό που παίζει με το χέρι. Το ζυμαρικό βέβαια. Το αλατάκι είναι όσο το πρέπει. αλατάκι είναι όσο πρέπει. Η μυζήθρα ισορροπεί όλο το υπόλοιπο, το δένει. Το γάλα που δεν έχει το ζυμαρικό το ισορροπεί η μυζήθρα. Μπράβο. Νομίζω ότι τα έχεις πει όλα. Πρέπει να κάνεις εκπομπή μαγειρικής. Τι να κάνω? Να κάνεις. Κάνε από εδώ, κατευθείαν. Μία κεραία είσαι, εκπέμπεις σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Και εκεί πέρα που μου λέει ότι κάνει 10 πράγματα, ξαφνικά άρχισε να σκέφτεται και εκπομπές μαγειρικής. Κάτσε ρε παιδιά, να μας πάρεις όλη τη δουλειά. Χαρά, σούπερ μάρκετ ως εκεί. Το μόνο που σου λείπει είναι να μάθεις σωστά να λες το Παναγία μου. Πολύ απλά παίρνεις, δοκιμάζεις, κλείνεις μάτι, κοιτάς λίγο ψηλά. Πω Παναγία μου, και στο γη ανοίγεις τα μάτια. Αυτό είναι. Αυτό είναι το μυστικό, στο λέω θα πετύχει σίγουρα. Καλή μας Το όρεξη. έφτιαξα σήμερα, καλή μας όρεξη, ναι.
Η Βιτίνα σαν προορισμός είναι ένας προορισμός για τους λάτρεις της φύσης, αλλά και για αυτούς που τους αρέσει το τσίμπι τσίμπι. Είναι γεμάτο μαγαζάκια με πολύ ωραίες λιχουδιές που δεν έχετε δει πουθενά. Γεια σου, ρε Παναγιώτη. Καλημέρα, εκεί τι κάνεις? Τι κάνεις, φίλε? Καλώς ήρθες στο χωριό. Λοιπόν, στο χωριό μου, το δικό μου το χωριό, που έχετε δικό σας. Είσαι από? Βερτίσκος. Ναι. Έτσι ήταν το παντοπολείο, απλά πουλούσε και ψωμί. Εσύ ψωμί δεν έχεις? Όχι, ψωμί δεν έχω. Αλλά έχεις όλα τα άλλα. Έχω όλα τα άλλα. Και καθημερινά τρόφιμα και επιπαραδοσιακά τρόφιμα. Πόσα χρόνια το έχεις στο μαγαζί? Είμαι τρίτη γενιά εδώ. Ξεκίνησε ο παππούς μου την ιστορία του μαγαζιού αυτό από το 48 και στα χέρια μου ήρθε από το 14. Ερώτηση. Πώς τακτοποιείς τα πράγματα, πού θυμάσαι? Τώρα, άμα σε ρωτήσω, ας πούμε, πού είναι το αλουμινόχαρτο, ξέρεις? Ναι, ξέρω. Πού? Είναι στη γωνία αριστερά. Και ξέρω και την τιμή, να σου πω την αλήθεια. Και ξέρω και την τιμή όλων των κωδικών. Ο Παναγιώτης είναι ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής με πολύ δυνατό επεξεργαστή. Γιατί ό,τι προϊόν για να του πεις ξέρει πού βρίσκεται και την τιμή του. Πού είναι, μην βλέπεις. Δεν βλέπω. Μην κοιτάς. Οι φακές υψηλές. Είναι πίσω σου στο αριστερό σου χέρι και κάνουν 4,20. Και είναι και τοπικό προϊόν. Ναι. Και κάθε πρωί πώς ξεκινάει η μέρα σου, τακτοποιώντας πράγματα από εδώ και από εκεί? Νωρίς το πρωί, να βγουν τα πράγματα, να έρθει ο μπαμπάς από την αγορά να φέρει τα φρέσκα φρούτα και τα φρέσκα λαχανικά και μετά να αρχίσουν οι προοδευτές να φέρνουν ένα-ένα το προϊόν τους. Πόσους κωδικούς έχεις? Θεωρώ ότι είναι πάνω από 4.000. Και είναι και πράγματα που δεν φαίνονται. 4.000 κωδικούς είπε. Μόνο που μου το είπε, πραγματικά εγώ χάθηκα. Τώρα, άμα σου πω 5 προϊόντα της περιοχής που πραγματικά είσαι περήφανος για αυτά, ποια είναι αυτά? Πρώτα απ' όλα και η μεγάλη μου αγάπη είναι τα ζυμαρικά, που δεν τα αλλάζω με τίποτα. Δεύτερο είναι τα τεροκομικά. Τρίτο είναι τα τοπικά αλλαντικά. Τέταρτο το μέλι. Και δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ζυμαρικά, τεροκομικά, μέλι τα έχουμε δει. Αλλαντικά όμως. Γεια σου, Παναγιώτη. Οι καθημερινές τροφοδοσίες. Πώς είναι το βέρι μας? Πόσο είσαι? 2. 98, 97. 1,98. Μπάσκετ. Παλιά τώρα. Παλιά. Τώρα δουλειά. Για να σε δω. Και έχεις εδώ. Πάνε πιο πίσω. Ο Νίκος είναι ένας ντόπιος παραγωγός αλλαντικών που είναι εξαιρετικός στα αλλαντικά. Στο μπάσκετ όμως. Κάτσε Παναγιώτη να δούμε το όχι. Έτσι μη σε χτυπήσεις, ξέρετε. Ναι, δεν το έχει. Μας κρύψεις στο μαγαζί, ρε. Καλά έκανες και αυτό στο μπάσκετ. Εδώ πέρα κάνουμε τα αλλαντικά. Τα αλλαντικά. Τι έχεις φέρει? Έχω φέρει σαλάμι αέρος, εργαζόμαστε πολλά χρόνια με τον Παναγιώτη. Λουκάνικα, κάποια λουκάνικα, σύγκλινα. Παστό, το παραδοσιακό το παστό της περιοχής μας. Το σαλάμι αέρος με το ολόκληρο πιπέρι, που έχει και χοιρινό και μοσχάρι μέσα. Και το οποίο έχει και λίγο σκόρδο, δεν ξέρω αν σου αρέσει το σκόρδο. Αυτό αλλά... θέλουμε λοιπόν. Σαλάμι αέρος. Πολύ φαν του σαλαμιού αέρος δεν είμαι. Αλλά αυτό θα μπορούσα να φάω ολόκληρο το μπαστούνι. Χοιρινό. Και μοσχάρι. Και μοσχάρι. Χοιρινό και μοσχάρι μαζί, ναι. Καλά, είναι πεντανόστιμο, Παναγιώτη, εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου, σαλάμι αέρος? Εμένα αγαπημένο μου είναι αυτό που θα δοκιμάσεις τώρα. Α, ναι. Και μου αρέσει με μια τοπική συνταγή που μπορεί να το γίνεται με αυγά. Εμείς το λέμε εδώ καγιανάς. Είναι παστό χοιρινό με αυγά. Και σε σαλάτα το παίρνουν άλλοι, το δοκιμάζουν, βάζουν. Είναι γλυκό. Λες και έχεις βάλει μέλι, δεν έχεις βάλει? Όχι. Έχω ένα ραντεβού μετά, θέλω να κάνω κάτι σαντουιτσάκια. Θέλω να μου βάλεις 2-3 αλλαντικά για να φτιάξω σάντουιτς. Φυσικά. Θα σου βάλω σίγουρα το παστό που μου αρέσει εμένα. Μπράβο. Θα σου βάλω σίγουρα το αλλαντικό που επέλεξες. Ωραία, τέλεια. Και θα σου βάλω και κάποια λουκάνικα να πάρεις μαζί σου να κάνεις ένα open kitchen. Ωραία. Και αυτό που περίσσεψα θα το φάω. Εντάξει. Και ήρθε η ώρα για αθλοπαιδείες. Παιδιά, με προλάβετε. Τα λέμε. Καλά, καταπληκτικό μονοπάτι. Είμαστε στο κομμάτι με ένα long trail. Εδώ δεν είναι επικίνδυνα. Όχι. Δεν έχει γκρεμούς. Δεν έχει γκρεμό, όχι. Και πόσα άτομα μπορεί να πηγαίνουν έτσι ποδηλατάδα που κάνετε βόλτες? Ανάλογα. Το πιο safe είναι μέχρι και 10 άτομα, αλλά να υπάρχει μια έτσι αντίστοιχη εμπειρία μέσα σε μονοπάτια. Να, εδώ έχει γκρεμό.
Το εγκρεμό είναι πιο απαιτητικό. Αλλιώς εδώ, ας πούμε, δεν φοβάται κάποιος που κάνει πρώτη φορά. Εδώ καλό είναι να κατέβουμε από το ποδήλατο. Εμείς δεν κατεβαίνουμε. Να και εδώ, ρε φίλε, δεν είναι εύκολο. Όχι. Το συνολικό μήκος των μονοπατιών είναι περίπου 300 χιλιόμετρα. 300 χιλιόμετρα! Αθήνα Λάρισα. Ένα καλό μπραντς είναι και νομίζω το έχω. Καλά πάω από εδώ. Πολύ σωστά. Νεράκι. Εδώ είναι οι πηγές Μακριανού. Ακριβώς από πάνω μας είναι η Ιερά Μονή Αγίων Θεοδόρων. Και φαντάζομαι ακολουθούμε πάντα τα σήματα. Πάντα τα κίτρινα σήματα, τα οποία αν δεις έχει το χαρακτηριστικό M μέσα. Είναι κομμάτι του δικτύου μονοπατιών του Μέναλον Trail, 75 χιλιόμετρα μονοπάτια, τα οποία ενώνουν 9 χωριά της περιοχής του Μενάλου. Καλά, ρε φίλε. Το Κάποιος νερό δηλαδή πίνεται. πεντακάθαρο νερό. Κάποιος μπορεί να περπατήσει να ξεκινήσει Στεμνίτσα, Δημητσάνα, Ζυγοβίστη, Ελάτη, το κομμάτι που είμαστε. Κατευθύνεται Βιτίνα, Νυμφασία, Μαγούλια, Βαλτισνίκο, Λαγκάδια. Λοιπόν, πιείτε και εσείς λίγο νεράκι για να ξεκινήσουμε να γυρίσουμε πίσω να φάμε και τίποτα. Πολύ ωραία. Αλλά πριν το φαγητό έχουμε ετοιμάσει και κάτι ακόμα. Όποιος τα καταφέρει θα φάει σε αυτή τη δοκιμασία. Τι εννοείς? Είναι έκπληξη, δεν μπορώ να σου πω. Τι έκπληξη, ρε παιδιά, πάμε να φάμε να πούμε. Έχω πεινάσει. Σας λέω πεινάω. Πεινάω. Νικό, ναι. Ή πια αρκετό νερό Άκης θα έρθει. Τον είδα πεινασμένο, ρε. Και εγώ τον βλέπω ότι πεινάει πολύ. Άκη, εδώ σου είχα υποσχεθεί μια έκπληξη που όποιος τα καταφέρει θα φάει μετά το που θα μας φτιάξεις. Καλά, όλοι θα φάμε. Αλλά εγώ θα τα καταφέρω καλύτερα από εσάς. Ωραία, ωραία. Έχεις ξανακάνει το εξοβολία? Δεν θυμάμαι, δεν νομίζω. Αλλά είμαι πολύ καλός. Ωραία, είσαι πολύ καλός στους στόχους δηλαδή. Σίγουρα θα πετύχω στόχο, ενώ αυτό το μεγάλο το άσπρο. Αυτό δεν είναι το πιο σημαντικό. Κοίτα, αν ρίξεις από το 1 μέτρο θα το πετύχεις. Εμείς θα ρίξουμε από τα 18 μέτρα. Θα βάλω το βέλος στον οδηγό που βλέπετε και στην εγκοπή μέσα στη χορδή. Επόμενο βήμα, να πιάσω τη χορδή και να τη φέρω μέχρι το μάτι. Βγάζω αναπνοή, παίρνω, στοχεύω και αφήνω. Ωραία. Ξαναδείχνω τελευταία φορά, τραβάω μέχρι το μάτι και αφήνω. Δεν πέτυχε. Ωραία. Συνήθως στο μπάσκετ να ξέρεις δεν τη βάζουν τη βολή. Σωστό. Πάνω απ' όλα θέλει ρεμή. Πολύ καλή βολή και δυνατή. Είναι πειραγμένο το βέλος. Είναι τηλεκατευθυνόμενο να πάει κέντρο, ειδικά για σένα. Λοιπόν, παίρνεις το τόξο. Βάζεις το βέλος στη χορδή, τραβάς εδώ πέρα για να είσαι ασφαλής, σηκώνεις, γυρνάς στο ύψος του ματιού. Μπράβο. Και αφήνεις. Πολύ δυνατή βολή. Πολύ καλός. Άλλη μία. Άλλη μία. Το έχω. Ωραία, κλείνω αριστερό μα τέλειος. Συγκεντρώσου. Μπουλζάι. Μια χαρά είναι εδώ. Νομίζω είναι ωραία. Παναγιώτη. Μιλάοντας ποταμός. Δεν πεινάτε εσείς? Πάντα πεινάμε. Φαντάζομαι κάθε μέρα πηγαίνετε στο βουνό, δεν είναι? Σχεδόν κάθε μέρα. Τι τρώτε? Έχουμε μαζί μας μικρά σνακ, μπορεί να φτιάχνουμε κάτι μικρό σε σαντουιτσάκι. Λοιπόν, ψωμάκι της περιοχής. Μύρισε προζύμι. Δυνατό. Καλά, θα κάνω σαντουίτς για πολύ κόσμο. Οργάνωση όμως, Κράτα. Δυνατός. Όχι, κράτα εσύ. Κρατάω εγώ. Λοιπόν, ντοματούλα της περιοχής. Εσείς από την περιοχή είστε? Εγώ μεγάλωσα Αθήνα. Ναι. Και είμαι εδώ τα τελευταία 14 χρόνια. Τα παράτησα όλα και ήρθα εδώ. Και έτσι απλά ήρθες και νίκασες σπίτι εδώ πέρα και έμεινες? Είχαμε σπίτι, πατρικό. Α, εντάξει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, ναι. Και εσύ? Εγώ Τρίπολη έχω μεγαλώσει. Πριν από περίπου 8 χρόνια αποφάσισα να μετακομίσω στη Δημητσάνα. Ξεκίνησα σιγά σιγά εκεί και εγώ λίγο τη φάση εδώ με τις δραστηριότητες στο βουνό. Έπαιρνα στην αρχή φίλους μαζί, να τους δείξω αυτό που κάνω, που αγαπάω. Γραβιερίτσα της περιοχής. Ευχαριστούμε. Αργείς, Άκη, γιατί πεινάμε.
Κάτσε, θα πάω σιγά σιγά, ρε φίλε. Βλέπεις εδώ πέρα τι κάνω. Θα γίνει ένα σάντουιτς που δεν θα κλείνει. Και πόσος κόσμος έτσι έρχεται από Αθήνα? Γενικά η υψηλή περίοδος εδώ, η σεζόν, ας το πούμε, είναι η χειμερινή. Ναι. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια λόγω κλιματικής αλλαγής υπάρχει και έλλειψη χιονιού. Το καλό είναι ότι έχουμε και από το εξωτερικό κάποιους πελάτες. Α, έρχονται απ' έξω. Ναι. Και το πιο σημαντικό που δεν σου αναφέραμε είναι ότι εγώ με τον Νίκο στην ουσία είμαστε ανταγωνιστές. Αλλά όπως είδες, υγιής ανταγωνισμός που λέει η λέξη. Το βουνό δεν τους πάντες. Μας ενώνει. Τους ενώνει. Και αυτό πρέπει να καταλάβουν όλοι. Να φανταστώ, μαζί ανοίγετε το βουνό, μαζί ανοίγετε τους δρόμους, μαζί προσέχετε το βουνό. Κάνουμε περιπολίες, έχουμε φτιάξει τηλεοπτική ομάδα. Τις μέρες επικοινωνίας. Τι με βάρδιες κανονικά? Ναι. Το αέρος αυτό το έχετε δοκιμάσει? Άκη, αργείς, πεινάμε. Κάτσε, βρε, τελειώνω. Κοίτα εδώ τι κάνω. Έχω κάνει ωραία δουλειά. Κοίτα, το πάω έτσι λίγο βρώμικο. Καταλαβες. Σωστός. Κοίτα, εφόσον είμαστε στο βουνό και έχουμε κάψει αρκετές θερμίδες, ναι, νομίζω δεν είναι αμαρτία. Μια χαρά είναι. Φέρε και τη ρίγανη. Τώρα νομίζω ότι ολοκληρώθηκε. Έπεσε και αρκετή ρίγανη πάνω μου. Και τώρα θα κάνω το σωστό το πάντρεμα. Θέλει να το κάνει κανείς? Για πάμε. Πάτησε το. Αυτός είσαι. Παιδιά, το μυστικό για το τέλειο σάντουιτς είναι ένα. Η πείνα. Στην υγειά μας. Να είμαστε καλά. Καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Αν πεινάς και το ψωμί με τυρί να φας, θα είναι πεντανόστιμο. Αλλά το πιο σημαντικό είναι, Άκη, που το τρώμε. Και μετά από τι το τρώμε, χωρίς τύψεις. Υπάρχουν οι προορισμοί που είναι λίγο πιο δύσκολο να τους προσεγγίσεις και υπάρχουν και οι προορισμοί που μας υπενθυμίζουν πως το καλό φαγητό, οι καλοί άνθρωποι και η διασκέδαση είναι ακριβώς δίπλα μας. Και αυτός ο προορισμός είναι η Αρκαδία. Εγώ πέρασα υπέροχα.